Κύριε Ρίζο, είναι γνωστό ότι η αιμορροειδοπάθεια είναι μία από τις συχνότερες παθήσεις και ένας στους 3 ανθρώπους του πληθυσμού της Γης θα ταλαιπωρηθεί κάποτε από το βασανιστικό αυτό πρόβλημα. Επειδή υπάρχει σύγχυση, ποια είναι κατά τη γνώμη σας η ενδεδειγμένη θεραπεία στο πρόβλημα αυτό σήμερα? Καταρχάς, εάν με την αιμορροειδοπάθεια υπάρχει και αιμορραγία στα κόπρανα, πρέπει και ο ίδιος ο άρρωστος, αλλά κυρίως ο γιατρός να σκεφτεί μήπως υπάρχει και κάποια άλλη παθολογική οντότητα στο παχυέντερο και εννοώ κάποια κακοήθεια. Στην περίπτωση αυτή πρέπει οπωσδήποτε να προηγηθεί η κορονοσκόπηση. Τώρα η θεραπεία στην αιμορροειδοπάθεια είναι καταρχάς συντηρητική, δίαιτα, φάρμακα. Αν αυτό αποτύχει, σκεφτόμαστε κάποια παρέμβαση. Έχω χρησιμοποιήσει όλες τις κλασικές μεθόδους, δηλαδή αιμορροειδεκτομή κατά Milligan Morgan, δακτύλι στις αιμορροίδες, διαστολή. Έχω διαπιστώσει μειονεκτήματα και κυρίως ο μετεγχειρητικός πόνος πολλές φορές είναι πάρα πολύ δυσάρεστος, η ανάρρωση διαρκεί και τα αποτελέσματα δεν είναι 100%. Χώρια που μπορεί να υπάρχει κάποια αιμορραγία. Επίσης και η τεχνική λόγου δεν είναι άμερη επιπλοκών. Τα τελευταία χρόνια και εγώ, αλλά και πολλοί χειρουργοί διεθνώς, χρησιμοποιούμε μία καινούργια ανέμακτη μέθοδο με χρήση υπερήχων. Λέγεται HAL-RAR. Δηλαδή γίνεται απολύνωση 6 αρτηριών και ανάταξη κατά κάποιο τρόπο του προκτού, δηλαδή αναλήφθη. Ο μεταγχειρητικός πόνος είναι πραγματικά σχεδόν ανύπαρκτος και ο άρρωστος μπορεί και την επόμενη ακόμη μέρα να πάει στη δουλειά του. Εάν συγκρίνω τις κλασικές μεθόδους με την ταλαιπωρία των αρρώστων στο παρελθόν, σήμερα ανεπιφύλακτα συνιστώ την τεχνική με τους υπερήχους για την αποκατάσταση της αιμορροειδοπάθειας.